Σήμερα θα μάθουμε να κάνουμε skateboard. Ο μπανάνας! Για να δω. Είναι μπανάνα. Η μπανάνα μου ρε. Η μπανάνα. Λοιπόν, και σήμερα που λέτε να σας μάθουμε να κάνουμε skateboard. Μην πετάτε τις πέντε καιρό. Λοιπόν, θα μάθουμε να κάνουμε skateboard. Μια υπενθύμηση θα μάθουμε να κάνουμε skateboard. Ξέχασα να σου πω, θα μάθουμε να κάνουμε skateboard. Λοιπόν, ξεκινάμε με ένα επαγγελματικό. Μην πετάτε σφαίρες! Θα μάθουμε σήμερα επαγγελματικό skateboard. Ένας κύκλος έρχεται προς εμάς. Προσπαθώ να πάει πίσω. Λίγο τροχή το skateboard του. Να δείξουμε εδώ πέρα το επαγγελματικό. Λοιπόν, ξεκινάμε. 1, 2, 3. Το skateboard μου ρε! Μπράβο! Κάνω πατίνι. Είσαι όλοι αλήτες! Ποιος χαζός το έκανε αυτό? Λοιπόν, μπανάνα! Μπανάνα! Είχαμε μια μπανανόπλα από το κοινό. Ο παντόφλας! Ήρθε ο παντόφλας! Κρατάω και παντόφλες, κοιτά πόδι! Και σήμερα το βάλει. Συγγνώμη καμεραμάν, βάλει όλες οι κοτρώσεις που ξέρω αυτό. Είμαι μπάλα! Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα πώς κάνουμε. Η μπάλα, κοίτα το μάτι! Ένα skateboard παρακαλώ από το κοινό. Ένα skateboard παρακαλώ από το κοινό. Σιγά με τσουλίσαι, Ένα skateboard παρακαλώ από το κοινό. Εγώ λέω το κόψω. Κόντο, κόντο.